Είμαι γέννημα θρέμα για αναργυριώτισσα. Η σημερινή οδός Αμαλίας είχε το όνομα της γιαγιάς μου. Αισθανόμουν απερήφανη γι' αυτό. Εκείνα τα χρόνια δεν υπήρχαν πολυκάτοικοι στην περιοχή. Όλα αυτά που σήμερα είναι σπίτια, τότε ήταν χωράφια, αμπέλια, ελιές. Εγώ μεγάλωσα εδώ δίπλα, σε ένα σπιτάκι που έφτιαξε ο πατέρας μου γύρω στα 27. Χρειάστηκαν 70 χρόνια για να στηθεί το σκηνικό αυτής της ταινίας. Το σκηνικό της πόλης έτσι όπως είναι σήμερα. Η πόλη των Αγίων. Η ιστορία της, ένα σενάριο διαχρονικό για πολλούς πρωταγωνιστές. Άγιοι Ανάργυροι 1998. Μια μικρή στενόμακρη ψηφίδα στο απέραντο γκρίζο του λεκανοπεδίου. 3 μόλις από τα 430 τετραγωνικά χιλιόμετρα της περιοχής Μίζωνος πρωτευούσης. Από τη μια μεριά η Εθνική Οδός και ο Κηφισός, από την άλλη το κτήμα του πύργου Βασιλίσσης, ο μεγαλύτερος θύλακας πρασίνου στο λεκανοπέδιο. Στην περιοχή του σημερινού Δήμου Αγίων Αναργύρων, καθώς και σε ολόκληρο το λεκανοπέδιο της Αττικής, εκτείνονταν από την αρχαιότητα μέχρι τα χρόνια του Μεσοπολέμου ο απέραντος ελαιώνας των Αθηνών. Ξεκινούσε από τους πρόποδες της Πάρνηθας και έφτανε μέχρι το Φάληρο. Από μινάρι του πανάρχαιο ελαιώνα, η ελιά του Πισίστρατου, πίσω από την εκκλησία των Αγίων Αναργύρων. Το δέντρο αυτό βρισκόταν στο κτήμα του Παπασταμάτη, μεγάλου γεωκτήμονα του περασμένου αιώνα και πρώτου ίσως κατοίκου των Αγίων Αναργύρων. Η περιοχή των Αγίων αναφέρονταν και με άλλες ονομασίες, όπως Πύργος κάτω Λιώσια ή μικροτοπονύμια, όπως Φλέβες, Καναπιτσερή, Τρεις Γέφυρες, στρατιωτική εφορία Νέων Λιωσίων. Η πιο παλιά και επικρατέστερη ονομασία ολόκληρης της περιοχής, από τις Τρεις Γέφυρες μέχρι το σημερινό Ήλιον, ήταν τα Ανάκασα. Μια συμβολογραφική πράξη του 1573, ένα ταπί, όπως λέγονταν στα χρόνια της τουρκοκρατίας, προσδιορίζει χρονικά τους Αγίους Αναργύρους, τουλάχιστον σαν καλλιεργούμενη και πιθανόν με κάποιες αγροτικές κατοικίες περιοχή. Μετά το 1850 η μεγαλύτερη ιδιοκτησία ήταν ο Πύργος, έκτασης 2.500 στρεμμάτων. Η περιοχή Δραγουμάνου, Δερβισαγού και Ιμπραήμ Μεσουδί, 8 χιλιόμετρα βόρεια της Αθήνας, επιλέχθηκε από το παλάτι για να χτιστεί το εξοχικό ανάκτορα του Όθωνα και της Αμαλίας. Στις 48 συμβολογραφικές πράξεις του κτήματος βρίσκουμε την πρώτη αναφορά στο τοπονύμιο Άγιοι Ανάργυροι, σημάδι ότι ο ταπεινός ναΐσκος υπήρχε ήδη από τότε. Το 1854 ο πύργος της Αμαλίας ήταν πια τελειωμένος και η γη του είχε μετατραπεί σε πρότυπο αγρόκτημα. Είχε 6 φυσικούς λόφους, τους οποίους η Αμαλία έδωσε ονόματα αργοναυτών. Το 1857, με διαταγή της, δημιουργήθηκε με επιχωμάτωση ένας 7ος. Η εξοχική κατοικία των βασιλέων ονομάστηκε Επτάλοφος για να συνδέει τη βαβαρική δυναστεία του Όθωνα με τη δυναστεία των Παλαιολόγων. Η Αμαλία μάζεψε γύρω από το κτήμα αγροτικές οικογένειες, έφτιαξε σχολείο και την εκκλησία του Ευαγγελισμού της Θεοτόκου. Το 1858 ιδρύεται ο οικισμός Ήλιον Τροάς. Από τον πυρήνα αυτών προήλθαν τα Νέα Λιώσια.
Μετά την έξωση των Βαβαρών, το κτήμα άλλαξε χέρια πολλές φορές, αλλά παρέμεινε ενιαίο μέχρι το Δεύτερο Παγκόσμιο Πόλεμο. Ένας νόμος του Πλαστήρα, που απαγόρευε τις ιδιοκτησίες πάνω από 500 στρέμματα σε περιοχές της Αττικής, έγινε αιτία να κατακερματιστεί. Μεγάλα του τμήματα πέρασαν σε οργανισμούς κοινής ωφελίας και ιδρύματα του δημοσίου. Στη μικρή πέτρινη γέφυρα που είχε φτιαχτεί πάνω από τον Κηφισό το 1834, προσθέθηκε το 1884 η γραμμή Πειραιά-Αθηνών-Πελοποννήσου. Αργότερα το 1904 η δεύτερη μεγάλη γραμμή των σιδηροδρόμων του ελληνικού κράτους, του Λαρισαϊκού. Από τότε η περιοχή, που ήταν ακόμη ένας τεράστιος λαχανόκηπος, κόπηκε στα τρία. Όσοι ερχόντουσαν να μείνουν εδώ το είχαν πάρει απόφαση πως στο μέλλον θα πρέπει να μάθουν να ζουν με τα τρένα.